Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης Κρητικός και παρακολουθείτε το Ώρα για Στοίχημα. Πάμε να δούμε τις επιλογές μας για σήμερα, αφού ψάξαμε και βρήκαμε τις καλύτερες αποδόσεις. Αυτές υπάρχουν στη σελίδα του Στοίχημαν. Δίνουμε συνέχεια με τα προκριματικά του Euro 2024. Αυστρία-Βέλγιο Χ στο 3,20. Από 4 νίκες και μία ισοπαλία, αυτοί μεταξύ τους έχουν οι δύο ομάδες. Πιθανώς ο συμβιβασμός. Από ημίχρονο στο 4,80 αρέσει το σκορ 1-1 στο 6,50, δεν αποκλείεται το 0-0 στο 8,25. Ολλανδία-Γαλλία Χ στο 3,45. Με το 2,30 στο διπλό αξίζει η κόντρα, δεν είναι τυχαία η Ολλανδία, παίζει και μέσα. Αρέσουν το Χ, ημίχρονο τελικό στο 5,10 και το σκορ 1-1 στο 6,80, από κοντά το 0-0 στο 9. Ιρλανδία, Ελλάδα, διπλό drone bet στο 2,05. Έχει περισσότερη ποιότητα η Εθνική Ελλάδας. Μπορεί, αν και δύσκολο το μάτς. Χωρίς DNB είναι στο 3,10. Πιθανό το Χ διπλό, ημίχρονο τελικό, στο 6,30 και τα σκορ 0-1 στο 6,70. 1-2 στο 12,50 για ακάλυψη το 1-1 στο 6. Μην ξεχνάτε το Bet Builder για απίστευτες κυριολεκτικά αποδόσεις. Αυτές ήταν οι επιλογές μας για σήμερα. Θυμίζουμε ότι όλα μας τα σημεία έχουν αξία. Προτείνουμε μία επιλογή σε κάθε κουπόνι. Αν υπάρχουν περισσότερες, καλό είναι να γίνεται σε σύστημα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Μέχρι τότε παίζουμε υπεύθυνα. Παιχνίδι είναι θελειώρια. Καλά ταμεία. Για χαρά και να είστε καλά.